7 πράγματα που μου πήραν 32 χρόνια για να μάθω. Θα προσπαθήσω να τα εξηγήσω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Το 5 και το 7 δε μου άλλαξαν τη ζωή. Νούμερο 1. Όταν νομίζεις ότι άλλοι σε κρίνουν, στην πραγματικότητα κρίνεις εσύ τον εαυτό σου μέσα από τα μάτια των άλλων. Νούμερο 2. Όταν κάποιος δεν σε σέβεται, δεν χρειάζεται να κόψεις μόνο από εκείνον, αλλά και από την εκδοχή του εαυτού σου που το επέτρεψε να συμβεί. Νούμερο 3. Η ζωή γίνεται πολύ καλύτερη όταν σταματήσεις να προσπαθείς να είσαι αρεστός και αρχίζεις να είσαι αυθεντικός. Η αυθεντικότητα παίρνει τη δύναμη από τους άλλους να κρίνουν την αξία σου. Νούμερο 4. Το να ελέγχεις τα συναισθήματά σου δεν σημαίνει να τα αγνοείς. Σημαίνει να τα νιώθεις, να τα καταλαβαίνεις και να μην τα αφήνεις να σε ελέγχουν. Νούμερο 5. Οι σχέσεις κάθε είδους δεν είναι φιλανθρωπία. Χτίζονται στην αμοιβαιότητα και τον σεβασμό. Αν θες να καθίσεις στο ίδιο τραπέζι με κάποιον, μην πας πεινασμένος και φέρε κάτι που έχει αξία για αυτόν. Αν θέλεις αμοιβαιότητα, πρόσφερε κάτι που εκείνοι εκτιμούν. Και αυτό ισχύει είτε είσαι άντρας είτε είσαι γυναίκα. Νούμερο 6. Μία σχέση δεν θα σε σώσει. Θα σε ξεγυμνώσει. Θα βγάλει στην επιφάνεια ό,τι δεν έχεις θεραπεύσει. Τα τραύματα δεν εξαφανίζονται με τον έρωτα, απλά βρίσκουν νέο τρόπο να εμφανιστούν. Και νούμερο 7. Η ερωτική απογοήτευση είναι ο φόρος που πληρώνουμε για το προνόμιο του να αγαπάμε. Δεν γίνεται να ζήσεις τα μέγιστα αν δεν ρισκάρεις κι εσύ να δώσεις τα μέγιστα. Άνοιξε την καρδιά σου αρκετά ώστε να μπορέσεις κι εσύ να πληγωθείς και τότε αρχίζει η μαγεία.